3 σφαίρες από Magnum, εξ επαφής, και δεν έσταξε ούτε σταγόνα αίμα. Το 1994, όταν το Skinwalker Ranch υποδέχτηκε την οικογένεια Σέρμαν, δεν έμοιαζε με τόπο κατάρας, αλλά με υπόσχεση λύτρωσης. Ο Τέρι και η Γκουέν Σέρμαν είχαν πουλήσει τα πάντα για να αγοράσουν αυτή την απέραντη γη στη Γιούτα. Ένα τοπίο σμιλεμένο από κόκκινους βράχους, ανοιχτό ουρανό και μια σιωπή σχεδόν ιερή. Το φως του δειλινού έπεφτε πάνω στους λόφους σαν ευλογία και το ράντσο έμοιαζε με το απόλυτο αμερικανικό όνειρο. Ένας τόπος όπου η οικογένεια θα ξεκινούσε ξανά, μακριά από τον θόρυβο του κόσμου. Κι όμως, από την πρώτη κιόλας νύχτα, κάτι δεν τέριαζε. Η σιωπή δεν ήταν γαλήνια, αλλά βαριά, σαν να συγκρατούσε ανάσα. Οι λόφοι γύρω τους έδιναν την αδιόρατη αίσθηση ότι παρακολουθούσαν κάθε κίνηση, σαν παλιοί μάρτυρες που γνώριζαν περισσότερα από όσα θα αποκάλυπταν. Λίγες ημέρες αργότερα, καθώς η καθημερινότητα αποκτούσε ρυθμό, ήρθε η στιγμή που θα άλλαζε τα πάντα. Από την άκρη του χωραφιού εμφανίστηκε ένα ζώο που έμοιαζε με λύκο, μόνο που ήταν τεράστιο, σχεδόν τριπλάσιο από οτιδήποτε είχαν δει ποτέ. Το τρίχωμά του έλαμπε, τα βήματα του ήταν ήρεμα και η στάση του δεν πρόδιδε επιθετικότητα. Αντίθετα, πλησίασε την οικογένεια με έναν τρόπο που θύμιζε χαμένο κατοικίδιο, επιτρέποντας μάλιστα να το χαϊδέψουν. Σαν να ήξερε ότι δεν υπήρχε φόβος. Όχι ακόμη. Και τότε, χωρίς προειδοποίηση, το σκηνικό κατέρευσε. Με μια απότομη κίνηση, το πλάσμα άρπαξε ένα μοσχαράκι και ο αέρας γέμισε κραυγές και σκόνη. Ο Τέρι έτρεξε για το όπλο του, η καρδιά του χτυπούσε σαν τύμπανο πολέμου. Όταν επέστρεψε, σήκωσε το υψηλής ισχύος Magnum και πυροβόλησε σχεδόν εξ επαφής. 1 φορά, 2, 3. Οι πυροβολισμοί αντίχησαν στους λόφους, όμως το αδύνατο συνέβη μπροστά στα μάτια του. Ο λύκος δεν έπεσε, δεν μάτωσε. Άφησε απλώς το μοσχαράκι, γύρισε αργά το κεφάλι και κοίταξε τον Τέρι με μάτια ψυχρά, ευφυή, σχεδόν ανθρώπινα. Και μετά απομακρύνθηκε περπατώντας, όχι τρέχοντας, σαν να μην είχε τίποτα να φοβηθεί. Στο χώμα έμειναν μόνο τα ίχνη του. Ο Τέρι τα ακολούθησε μέχρι που ξαφνικά σταμάτησαν, σαν να είχαν σβηστεί από την πραγματικότητα. Εκεί μέσα στη λάσπη γεννήθηκε η φρικτή συνειδητοποίηση ότι το όνειρο είχε τελειώσει. Το ράντσο δεν ήταν καταφύγιο, αλλά κλουβί, στο οποίο συνυπήρχαν με κάτι που δεν μπορούσαν να κατανοήσουν, ούτε να σκοτώσουν. Μετά το περιστατικό με τον λύκο, η οικογένεια Σέρμαν έκανε αυτό που θα έκανε κάθε λογικός άνθρωπος. Άρχισε να ρωτά. Πήγαν στους γείτονες, ανθρώπους που ζούσαν χρόνια στην περιοχή, με την ελπίδα ότι κάποιος θα έδινε μια εξήγηση. Όμως αντί για απαντήσεις, συνάντησαν σιωπή. Μια βαριά, άβολη σιωπή που έπεφτε σαν σκιά κάθε φορά που ανέφεραν το όνομα του ράντσου. Τελικά, κάποιος μίλησε. Τους είπε ότι οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες είχαν φύγει βιαστικά, πανικόβλητοι, αφήνοντας πίσω τους τη γη χωρίς εξηγήσεις. Και πριν κλείσει την κουβέντα, τους έδωσε μια προειδοποίηση που έμοιαζε με κανόνα επιβίωσης. Δεν μιλάμε για το ράντσο. Μόνο αργότερα άρχισαν να καταλαβαίνουν το γιατί. Το όνομα που ψιθυριζόταν χαμηλόφωνα ήταν ένα Skinwalker. Σύμφωνα με παλιούς θρύλους των Ιθαγενών, ο Skinwalker δεν είναι απλώς πλάσμα, αλλά μάγος. Μια διαστρεβλωμένη ύπαρξη που απαρνήθηκε την ανθρωπιά της για δύναμη, ικανή να αλλάζει μορφή. Για τις τοπικές φυλές, αυτή η γη θεωρείται καταραμένη. Ένας τόπος που αποκαλείται το μονοπάτι του Skinwalker, όπου πολλοί αρνούνται ακόμη και να πατήσουν, σαν να γνώριζαν ότι το έδαφος θυμάται και ανταποδίδει. Και τότε, σαν να άνοιξε μια πόρτα που δεν έκλεινε, η πραγματικότητα άρχισε να ξεφτίζει. Τρόφιμα στο τραπέζι ξεπακετάρονταν μόνα τους, αργά, μεθοδικά. Φωνές ακούγονταν μέσα στο σπίτι, να μιλούν από τον αέρα σε μια γλώσσα άγνωστη, χωρίς πηγή, χωρίς σώμα, αφήνοντας πίσω τους μόνο παγωμένο φόβο. Τη νύχτα, πάνω από τα λιβάδια, εμφανίστηκαν φωτεινές σφαίρες, μπλε και πορτοκαλί, αιωρούμενες με σκοπό. Δεν τρεμόπαιζαν σαν φώτα, αλλά άλλαζαν πορεία,
Σταματούσαν, πλησίαζαν τα ζώα σαν να τα επιθεωρούσαν. Οι αγελάδες ανησυχούσαν, το ένστικτό τους ούρλιαζε πριν προλάβει να αντιδράσει ο άνθρωπος. Σύντομα, άρχισαν να εξαφανίζονται. Όταν κάποιες βρέθηκαν, το θέαμα ήταν αδύνατο να εξηγηθεί. Σώματα ακίνητα, χωρίς αίμα, με τομές ακριβείς, χειρουργικές. Σαν κάτι να πήρε μόνο ό,τι χρειαζόταν και να έφυγε. Για την οικογένεια Σέρμαν, ο φόβος είχε εγκατασταθεί μόνιμα. Ζούσαν μέσα σε μια κατάρα που μεγάλωνε νύχτα με τη νύχτα, οδηγώντας τους σταθερά προς την παράνοια. Η απόφαση των Σέρμαν δεν ήταν γενναία, αλλά αναγκαία. Μετά από μήνες τρόμου, εγκατέλειψαν το ράντσο με την αίσθηση ότι γλίτωναν τη ζωή τους. Τότε εμφανίστηκε ο άνθρωπος που θα μετέτρεπε τον φόβο σε πείραμα. Ο Ρόμπερτ Μπίγκελοου, δισεκατομμυριούχος της αεροδιαστημικής, αγόρασε το ράντσο όχι για να το κατοικήσει, αλλά για να το απομονώσει. Υπό την καθοδήγησή του, δημιουργήθηκε το National Institute for Discovery Science. Η γη που κάποτε υποσχόταν γαλήνη, μετατράπηκε σε κλειδωμένο εργαστήριο. Κάμερες επιτήρησης τοποθετήθηκαν παντού, αισθητήρες κατέγραφαν κάθε μεταβολή. Επιστήμονες με διδακτορικά και πρώην στελέχη στρατιωτικών πληροφοριών εγκαταστάθηκαν εκεί με έναν κοινό στόχο, να καταγράψουν το φαινόμενο. Όχι να το εξηγήσουν με θεωρίες, αλλά να το μετρήσουν, να το υποχρεώσουν να αφήσει ίχνη. Και τότε συνέβη κάτι που άλλαξε την προσέγγιση τους. Το φαινόμενο άρχισε να συμπεριφέρεται σαν να παρακολουθούσε πίσω. Οι κάμερες σταματούσαν να λειτουργούν ακριβώς τη στιγμή που εμφανίζονταν ανομαλίες. Καλώδια ξεριζώνονταν χωρίς ίχνη πάλης. Ζώνες χωρίς κάλυψη δημιουργούνταν εκεί όπου συγκεντρωνόταν το ενδιαφέρον των ερευνητών. Ήταν σαν μια δύναμη με ευφυΐα που γνώριζε που κοιτάζουν. Οι επιστήμονες άρχισαν να μιλούν για trickster behavior, μια νοημοσύνη που παίζει, παραπλανά και διαχειρίζεται το πεδίο. Το αποκορύφωμα ήρθε ένα βράδυ που κανείς δεν είχε προετοιμαστεί να εξηγήσει. Οι κάμερες κατέγραψαν κάτι που δεν έμοιαζε με φως, αλλά με ρήγμα. Ένα είδος τούνελ άνοιξε στον ουρανό, σαν η πραγματικότητα να είχε σκιστεί. Από μέσα του, σύμφωνα με τα δεδομένα, φάνηκε να βγαίνει μια μεγάλη ανθρωπόμορφη σκιά που κινήθηκε με ταχύτητα αφύσικη και χάθηκε στο σκοτάδι. Όταν η σιωπή επέστρεψε, οι επιστήμονες είχαν δεδομένα, αλλά όχι εξήγηση. Για πρώτη φορά, η επιστήμη δεν απέρριπτε τον τρόμο. Τον κατέγραφε, αποδεχόμενη ότι κάτι στο ράντσο δεν παραβίαζε απλώς τους νόμους της φύσης, αλλά έμοιαζε να τους χρησιμοποιεί. Οι αναφορές που έφτασαν στην Ουάσιγκτον δεν έμοιαζαν με τίποτα γνωστό. Δεν μιλούσαν για απλά φώτα, αλλά για ένα φαινόμενο με μοτίβο, συνέπεια και πρόθεση. Έτσι, το Πεντάγωνο αποφάσισε να εμπλακεί. Μέσω της Defense Intelligence Agency εγκρίθηκε ένα μυστικό πρόγραμμα με χρηματοδότηση $22 εκατομμυρίων, το Advanced Aerospace Weapon Systems Applications Program. Ο λόγος δεν ήταν η περιέργεια για εξωγήινους. Ήταν ο φόβος. Ο φόβος ότι αυτό που συνέβαινε στο ράντσο αποτελούσε απειλή εθνικής ασφάλειας. Αναλυτές και αξιωματικοί άρχισαν να επισκέπτονται τον χώρο. Σύντομα έγινε ξεκάθαρο ότι το ράντσο δεν λειτουργούσε σαν τόπος, αλλά σαν πηγή. Τότε εμφανίστηκε ο όρος που πάγωσε το αίμα όλων, Hitchhiker Effect. Δεν περιέγραφε κάτι που συνέβαινε στο ράντσο, αλλά κάτι που ακολουθούσε όσους το επισκέπτονταν. Αξιωματικοί που επέστρεψαν στα σπίτια τους στη Βιρτζίνια, χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, άρχισαν να βιώνουν πράγματα που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Σκιές εμφανίζονταν στους διαδρόμους των σπιτιών τους. Σύζυγοι έβλεπαν σκοτεινές φιγούρες τη νύχτα, ακίνητες στις γωνίες. Παιδιά ξυπνούσαν ουρλιάζοντας από εφιάλτες με πλάσματα που δεν είχαν δει ποτέ. Η κανονικότητα διαβρωνόταν αργά, επίμονα, σαν μόλυνση. Το φαινόμενο λειτουργούσε σαν ιός. Δεν επισκέπτεσαι απλώς το Skinwalker Ranch. Το κολλάς και μετά το μεταφέρεις. Το πρόγραμμα τερματίστηκε και οι φάκελοι σφραγίστηκαν. Όχι επειδή απέτυχαν, αλλά επειδή απέδειξαν κάτι πολύ πιο ανησυχητικό. Ότι υπήρχε ένα φαινόμενο που δεν ενδιαφερόταν για σύνορα, στρατούς ή κυβερνήσεις.
Το όνομα Hitchhiker Effect έμεινε να ψιθυρίζεται μόνο σε κλειστά δωμάτια, ως υπενθύμηση ότι μερικές πόρτες, όταν ανοίξουν, δεν κλείνουν ποτέ. Σήμερα, το Skinwalker Ranch δεν είναι εγκαταλελειμμένο. Ανήκει στον Brandon Fugal, έναν επιχειρηματία που συνεχίζει εκεί όπου άλλοι σταμάτησαν. Νέες ομάδες, νέος εξοπλισμός. Σκάβουν ξανά. Και κάθε φορά κάτι πηγαίνει στραβά. Άνθρωποι αρρωσταίνουν, όργανα αποτυγχάνουν, συστήματα σβήνουν. Το μήνυμα επαναλαμβάνεται, όχι με λόγια, αλλά με συνέπειες, μην σκάβετε. Και ίσως αυτό είναι το λάθος που κάνουμε δεκαετίες τώρα. Ρωτάμε αν πρόκειται για εξωγήινους, για επισκέπτες από μακριά, λες και το σύμπαν είναι πάντα αλλού. Όμως τι γίνεται αν η αλήθεια είναι πιο σκοτεινή, αν δεν ήρθαν ποτέ, αν ήταν πάντα εδώ, δίπλα μας, αόρατοι επειδή δεν μπορούμε να τους αντιληφθούμε. Φανταστείτε μια μυρμηγκοφολιά. Τα μυρμήγκια ζουν γενιές. Χωρίς να καταλάβουν ότι βρίσκονται μέσα σε ένα γυάλινο κουτί, παρατηρούμενα από όντα που δεν μπορούν να συλλάβουν. Κάποιες φορές το χέρι κατεβαίνει, ανακατεύει το χώμα και αποσύρεται. Για τα μυρμήγκια αυτό δεν είναι πείραμα. Είναι το τέλος της λογικής τους. Και αν το Skinwalker Ranch είναι ακριβώς αυτό. Όχι πύλη για να έρθει κάτι, αλλά παράθυρο από όπου κάτι ήδη εδώ κοιτάζει μέσα. Ένα σημείο όπου η γυάλα είναι πιο λεπτή και η προσοχή στρέφεται πάνω μας. Όχι απαραίτητα με κακία, αλλά με περιέργεια ή έλεγχο. Ίσως γι' αυτό δεν υπάρχει απάντηση. Γιατί το ράντσο δεν αποδεικνύει τι είναι το φαινόμενο. Αποδεικνύει ότι δεν καταλαβαίνουμε τη φύση της πραγματικότητάς μας. Ότι οι νόμοι που θεωρούμε σταθερούς μπορεί να είναι απλώς τοπικοί. Και ότι σε ορισμένα μέρη η πραγματικότητα θυμίζει ποιος δεν έχει τον έλεγχο. Το Skinwalker Ranch δεν είναι το τέλος της ιστορίας. Είναι απλώς η απόδειξη ότι δεν γνωρίζουμε τίποτα για τον κόσμο που ζούμε. Τα αρχεία είναι πολλά και οι πόρτες που πρέπει να ανοίξουμε ακόμα περισσότερες. Αν τολμάς να κοιτάξεις εκεί που οι άλλοι στρέφουν το βλέμμα, κάνε εγγραφή στη βαθιά σκέψη. Γιατί η αλήθεια δεν κρύβεται στο φως. Κρύβεται στις σκιές που φοβόμαστε να εξερευνήσουμε.